Χαρακτήρα πανβολιώτικου συλλαλητηρίου θέλουν να δώσουν οι διοργανωτές της κινητοποίησης, η οποία έχει προγραμματιστεί για την Τσιγκνοπέμπτη 16 Φεβρουαρίου στις 11.30 το πρωί στην Πλατεία Ελευθερίας, έξω ακριβώς από τα γραφεία της Νομαρχιακής Επιτροπής Μαγνησίας του ΣΥΡΙΖΑ. Η πρωτοβουλία ανήκει στο Σύλλογο Καταστηματαρχών Εστίασης, που προετοιμάζει μια σειρά από εκπλήξεις, προκειμένου να εκφραστεί η αγωνία της ιδιωτικής οικονομίας και όχι μόνο για τη σημερινή κατάσταση. Θα μοιράσουμε μαύρα μπαλόνια και θα έχουμε αναρτημένα και κάποια τεράστια συμβολικά μπαλόνια το τι γίνεται. Κάναμε έκκληση στα γραφεία κηδηρών να μας αφήσουν ένα φέρετρο, όποιος προθυμοποιηθεί. Λοιπόν, γιατί συμβολίζει το θάνατο της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Θα έχουμε λουκέτα και κλειδιά από μαγαζιά που κλείσανε για να τα ρίξουμε στο δρόμο και να πούμε εκεί οδηγείται και την ιδιωτική πρωτοβουλία και τους εργαζόμενους. Και θα μιλήσουμε για αυτά που διεκδικούμε και κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα τα δείτε εκεί, γιατί το μήνυμα πρέπει να είναι ηχηρό, η σπίθα να ανάψει από το Βόλο και να μετακυλήσει και πανελλαδικά. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Καταστηματαρχών Εστίασης βρίσκεται σε ανοιχτή γραμμή με τον πρόεδρο των Νοσοκομειακών Γιατρών Μαγνησίας Νίκο Χαυτούρα, προκειμένου να υπάρξει συμμετοχή στην κινητοποίηση και από φορείς οι οποίοι έχουν άμεση ή έμεση σχέση με την υγεία. Κάλεσμα έχει απευθυνθεί επίσης σε αγρότες, ιδιοκτήτες φορτηγών, καθώς και σε κάθε πολίτη που βιώνει τα σημερινά οικονομικά διέξοδα. Οι νοσοκομειακοί γιατροί κάνουν έκκληση και στους συλλόγους νευροπαθών, καρκινοπαθών, αμαία, οι πάντες να έρθουν με γεωργικά μηχανήματα, να έρθουν με τσάπες, να δείξουμε την έντονη δυσαρέσκεια και το κάνουμε καθημερινή, γιατί όταν έχουμε 40% ανεργία, όταν οι συνταξιούχοι μιζεριάζουν και κλαίνουν τη μοίρα τους καθημερινά, που τους ακούμε και συνομιλούμε μαζί τους, λοιπόν, να είναι ηχηρό το μήνυμα, λοιπόν, και όχι να κάνουμε ένα κάλεσμα με κλειστά τα μαγαζιά που ο άλλος δεν το έχει συνειδητοποιήσει. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουν ότι αυτοί που θα δουλεύουν εκείνη τη μέρα, ότι έρχεται και η σειρά τους. Όταν έχεις δίκιο και δεν το λες, η σιωπή είναι θάνατος. Γι' αυτό θα αντιδράσουμε, θα διαμαρτυρηθούμε εντόνως και οι δράσεις μας θα είναι πλέον συνεχείς.